Μαρία. Βάλτε τα γελάκια. Βάλτε τα γελάκια. Όχι να πάτε στα βράχια. Από εδώ Μαρία Ειρήνη δεν έχεις μπρατσάκια. Έλα προς τα έξω εσύ. Μπράβο, έλα προς τα έξω. Έλα πιο έξω. Έλα πιο έξω αγάπη μου. Φτάνει. Μπράβο το κορίτσι μου. Άντε και εσύ αγόρινα. Μπράβο ρε Δημητράκη. Μπράβο. Φορά το μακαρόνι. 3. Μην το ξανακάνεις αυτό. Μπροστά να πέφτεις, όχι πίσω που δεν έχει τα μακαρόνι. Μπροστά. Έλα μπροστά. Με λαχτάρισε. Γοργόνα, έλα προς τα έξω.